Τι είναι αυτό ρε ματσάκ? Ματσάκ. Τι είναι αυτό ρε πλάκα? Πού το σκότωσες βρε μαλάκα? Ναι, τι κάνεις τώρα, παίζεις? Τσάκου. Τι κάνεις? Τσάκ. Τσάκου. Έλα. Έλα. Τι είναι? Πού το βρήκες το πουλί ρε μαλάκα πρωί? Πού το βρήκες Ναι, έτοιμος είσαι. Για ήρεμα. Τσακ. Έλα. Έλα. Έλα, πάρ' το. Έλα. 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 Έλα, έλα, έλα. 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 Τι μαλάκας που είσαι ρε? Πέτρο. Πέτρο, πού το πας ρε? Πέτρο. Έλα Πέτρο. Έλα. Τι κάνεις μικρούλι? Έλα. Έλα. Τι έγινε τώρα? Για έλα. Τι είναι αυτό? Τι είναι αυτό ρε μαλάκα? Τι είναι αυτό? Το σκότωσες το πουλί, γιατί ρε μαλάκα? Δεν είχες να φας? Πέτρο. Πέτρο. Εδώ. Πέτρο. Έλα, γύρνα. Είσαι μαλάκας. Είσαι μαλάκας. Τι κάνεις? Τι έγινε? Σου μείνανε τα πουπουλά? Πέτρο.